είναι χωριστά. Σε πολιτεία μαζική γυμνά, δεν θέλω πια να μάθω τι ζητάμε, αν να μου χαρίσεις γιορτά. Με παίρνεις τη ρούλετα και με κάνεις, μπράβο Μανώλη, σε ένα παραμύθι διαδικό. Και επειδή ο Μανώλης Μητσιάς είπα τους καλύτερους φίλους του Δημήτρη και του Μάνου, ένα κομμάτι να το πίσω. Πόση ανάγκη γίνεται ιστορία, πόση ιστορία γίνεται σιωπή. Τι με κοιτάζεις ρόζα κουδιασμένο, στη χώρα με που δεν καταλαβαίνω, τι λένε τα κομπιούτερς οι αριθμοί. Αγάπη μου από κάρβουνο και πιάπη όλοι, αγάπη μου από κάρβουνο και πιάπη. Πώς έχει αλλάξει έτσι ο καιρός. Πέσανε πάνω μας τα ροπότα και το συνομίζει και λιγόνα. Κοιτάμε στο νερό σου ήλιο. Γιάννη Συνάκη στο Μπουζούκι παρακαλώ. Κύριος Παπαδόπουλος δεξιά. Γιάννης Χρυσέος Βάσο. Άκης Ναπαλάς Κίμωνα. Γιάννης Παπαδακαριάτης Κιθάρα. Εγώ στο πιάνο. Όση ανάγκη γίνεται ιστορία, όση ιστορία γίνεται σιωπή. Τι με κοιτάζεις ρόζα κουνιασμένο, στη χώρα με που δεν καταλαβαίνω, τι λένε τα κομπιούτερς οι αριθμοί. Το χειροκρότημα στο Γιώργο Κορέ. Παρακαλώ, θέλω να τα ακούσω το χειροκρότημα.
και στον Νίκο Λαγό και σε όλο τον ζωολογικό κήπο πάνω. Στον Μάνο Ζωτανίδη, στην Λούμα Ακροπούλου και στους συνεργάτες της Αντιγόνη Γιαννουρίδου. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς και με ευγνωμοσύνη την Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδος για αυτό το σημερινό αφιέρωμα. Θα ήθελα να σας πω όμως κάτι, εκ μέρους όλων των συνεργατών. Αυτό το οποίο κάνουμε σε αυτά τα 3 χρόνια, 3,5 χρόνια βαρβαρότητας, είναι να είμαστε στον δρόμο, ακόμα και σε ό,τι αφορά την επαγγελματική μας διάσταση. Προσωπικά, με όλους αυτούς τους συνεργάτες, έχουμε ξεπεράσει τις 300 συναυλίες και δεν είναι το θέμα το επαγγελματικό, είναι και το επαγγελματικό, αλλά δεν είναι εκεί. Είναι η επαφή που έχουμε με τον κόσμο, διότι το έλεγα και στην εποχή της πλαστής ευμάρειας ότι πρέπει πάση θυσία να ανταλλάξουμε τις διευθύνσεις μας αν θέλουμε να ξαναστήσουμε το κατακαιρματισμένο μας εμείς σε σχέση με εκείνο το υπερεγώ της δεκαετίας του 90 και του 2000. Ο αρχαίος είπε κάποια στιγμή, δεν έχω τόπο, ο μόνος δρόμος είναι ο δρόμος και εκεί πρέπει να σμίξουμε για να τους συντρίψουμε. Να είστε καλά, βαθύτατα όλοι μας υποκλεινόμαστε σε εσάς